σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο μέρος, όπου σας δείχνω τα βιβλία που έφερα από την Ελλάδα. Έχουμε ακόμα λίγα και πάμε να τα δούμε. Να δούμε τώρα πια κάπου είχα μείνει. Είχα μείνει σε αυτά. Λοιπόν, η επόμενη φορά που βρέθηκαν βιβλία στα χέρια μου ήταν όταν ήμασταν στο χωριό και θα φεύγαμε μετά, θα παίρναμε και το Πέιλι γιατί τον είχαμε αφήσει στο χωριό για να μπορούμε να κάνουμε εμείς θράψεις στη Θεσσαλονίκη και όχι. Απλά ήταν λίγο δύσκολο να τον έχουμε μέσα μαζικής μεταφοράς και τον έχουμε αφήσει στο χωριό να χαρεί, να δει λίγο εξοχή. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Και ήμασταν για τα Χριστούγεννα στο χωριό στη γιαγιά μου, το οποίο είναι λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Και κατεβήκαμε με τη μαμά μου στην πλατεία του χωριού να πάρουμε κάποια πράγματα που ήθελε η γιαγιά μου, γιατί έχει ένα ψιλοκρατήδικο που μένει μέχρι αργά ανοιχτό. Και η μαμά μου βρήκε και βιβλία, βρήκε αυτά τα τρία μαζί για 8 ευρώ νομίζω. Και έχουμε τώρα το Χρυσό Μεταγιόν, το οποίο είναι το δεύτερο μέρος από μια πλέον τετραλογία. Το The Unbreakable series, αλλά μπορείτε να το βρείτε και σαν Silver Chain series, whatever. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος, ναι, έτσι να κάνουμε. Και επίσης έχω να πω ότι την πρωταγωνίστρια τη λένε Σερίνα. Και όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο και με γνωρίζουν γιατί αυτό το όνομα είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα και όχι εξαιτίας του Gossip Girl. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αλλά ναι, αυτό το... Και πρόσφατα είδα κάτι, βασικά έστειλα κάτι σε μια φίλη μου για ένα από τα crush μου που έκανε voice over σε ένα χαρακτήρα με το όνομα Σερίνα και μου σε φάση δεν γίνεται να συμβαίνει αυτό. Αυτό το manifesting που έχουμε κάνει χωρίς να το καταλάβει. Μας δουλεύουν όλοι, δεν γίνεται. Anyway, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μετά το τρίτο τα δεύτερα από τα τρία βιβλία ήταν σκοτεινοί ήρωες, Kevin O'Brien, και από ό,τι βλέπω είναι έτσι το στυλ μου. Γιατί είναι thriller με δολοφόνο, stalker, κάτι τέτοιο έχω καταλάβει, οπότε... Και επίσης το πρωταγωνίστης λένε Sydney. Αυτό το όνομα δηλαδή... Θα τη φαντάζομαι, ξέρω εγώ, σαν τη Sydney από το Scream. Δεν παίζει να μην τη φαντάζομαι έτσι. Και το άλλο ήταν το της Samantha Toll, προφανώς, Ξενοδοχείο στη Λίμνη. Και από ό,τι καταλαβαίνω είναι έτσι λίγο... δεν ξέρω αν είναι πως σειρά ή οτιδήποτε άλλο. Θα το ανακαλύψουμε στην πορεία αυτό. Δεν βλέπω... Πώς λέγεται στα αγγλικά. Ας το βρεθήκαμε εδώ. Trouble. Παιδιά, εγώ. Και φαίνεται έτσι ερωτικό, λίγο έτσι δράμα, λίγο... Ναι, ρομάντζο φαίνεται. Οπότε αυτό είναι καλό. Και επίσης και πάρει και επιμείνει η μαμά μου, γιατί μου πήρε και το δεύτερο μέρος από τα διηγήματα και μαζί με αυτό είχε μικρός καουμπόις. Μικρός καουμπόι βασικά, μην τα λέμε και... Το οποίο έμεινε στην Ελλάδα. Ναι. Τώρα πάμε στα άλλα βιβλία τα οποία μου τα ήρθαν στα χέρια μου μέσω της Μαρίνας The Bookworm, η οποία είπε να κάνει ταξίδι ναυστυχής στη Θεσσαλονίκη όσο ήμουν εγώ εκεί. Λίγο πριν την αποπνοή του 2023. Ήρθε 4 μέρες, έμεινε σπίτι μου. Ζει ακόμα παιδιά μου, δεν τη σκότωσα. Ήμουν πολύ κοντά βέβαια, αλλά δεν τη σκότωσα. Είχα πάρα πολλούς λόγους και μου έφερε, αλλά αφού θα έπαιρνα τα δώρα, θα τις κόβω μετά έτσι, μην χάνουμε και τα δώρα, χάναμε και τα δώρα. Εδώ, μου έφερε αυτό, εδώ πέρα, αυτό είναι άλλο βιβλίο, μου έφερε η Μαρίνα. Μαζί με την τσάντα, μου έκανε δώρο και την τσάντα.
Και πέρα από αυτά μου φέρει και ένα σελίδοδίκτυο ο οποίος δεν έχω ιδέα που βρίσκεται. Βασικά έχω ιδέα που βρίσκεται. Είναι κατά εκεί, οπότε ναι. Είναι δεντράκι, ήταν ασημένιος δεντράκι. Είναι πολύ γλυκούτσικο. Και επίσης μου έφερε και, μου έφερε διάφορα πράγματα, αλλά 2 μήνες στην Ελλάδα, αναγκαστικά γιατί ήταν εύθραστα, οπότε με λύπη τα άφησα εκεί. Αλλά σχετικά με βιβλία, το άλλο που μου έφερε ήταν αυτοί οι βιβλιοστάτες που είναι Rainbow. Δεν ήταν ακριβώς Sprite, αλλά με λίγη φαντασία μπορούμε να πούμε την ένταξη. Δεν είναι το ουρανό τόξο να είναι πάντα, να σχετίζεται πάντα με το Pride. Well, anyway, μου φέρε εδώ πέρα Rainbow γιατί λατρεύω τα ουράνια τόξα πάρα πολύ. Και τα unicorns. Άσχετο. Τώρα λίγο λέμε unicorn και πονάει όσοι είμαστε φαν του Our Flags Means Death, αλλά anyway, βίντεο και να μην αναφέρω το Our Flags Means Death δεν γίνεται, δεν παίζει ένα δικό μου παιδί άμα δεν αναφέρω το Our Flags Means Death, έτσι είναι. Ακριβώς, αμήν. Και μου έφερε και αυτά, τους βιβλιοστάτες, τώρα δεν ξέρω πότε τους πάρω. Ναι. Πώς το πάμε εδώ. Δεν βλέπουμε. Και πάμε να δούμε και τα βιβλία που μου έφερε. Είναι πολλά. Λοιπόν, κάποια τα έχει αγοράσει για μένα προσωπικά. Κάποια τα έχει στη βιβλιοθήκη της και λέει αυτό είναι πολύ ωραίο για την Άντσα της πάω. Οπότε ναι, είναι λίγο έτσι να πω πουρί εδώ πέρα. Και έχουν και αφιερώσεις όλα. Συνήθως. Ναι, νομίζω όλα έχουν αφιερώσεις. Περίμενα. Αυτό έχει. Νομίζω και αυτό έχει αφιερώσει. Αυτό νομίζω έχει. Σκοτώθηκε. Όχι. Αυτό έχει. Αυτό έχει ένα κείμενο της Μαρίνας. Οπότε πάμε να δούμε τα βιβλία που μου έφερε η Μαρίνα. Ναι, αυτά είναι. Εγώ δεν της πήρα τίποτα σχετικό με βιβλία, αλλά της πήρα κάτι το οποίο μπορεί να το συνδυάσει με βιβλία. Ναι, άμα δεν ξέρω αν θα το δείξει σε κάποιο βίντεο της. Μπορεί. Όταν το είδε, τη μαζεύαμε το πάτωμα. Ποριακά. Οπότε όλα αυτά λίγα είναι. Γιατί η Μαρίνα είναι λίγα. Γιατί η Μαρίνα είναι λίγα, πιστέψτε με. Ξεκινάμε πρώτα με Αγκάθα Κρίστη. Μάρτης Γρηγορίας. Αυτό το βιβλίο έχει μια πάρα πολύ έτσι, αστεία ιστορία για το πώς έφτασε στα χέρια μου. Δεν ξέρω αν θα το αναφέρει η Μαρίνα σε κάποιο βίντεο της. Οπότε το αφήνω σε αυτήν γιατί έχει πάρα πολύ έτσι, τραγελαφική ιστορία. Επίσης η Μαρίνα όταν ήρθε σπίτι μου είναι τόσο έτσι καλή με το να προσδιορίζεται σε ένα χώρο που έχασε την είσοδο του σπιτιού μου. Αυτό έχω να πω. Έχασε την πόρτα της πολυκατοικίας. Και δεν είναι και τόσο δύσκολο να τη χάσει. Εντάξει, καλαμαριά, εντάξει, χάνεσαι λίγο. Αλλά δεν ήταν τόσο δύσκολο να χάσεις την πόρτα. Ναι. Αφού δεν πήγε να χτυπήσει κάτω στο μυστικό γραφείο που υπάρχει, υπάρχει καλά. Μετά έχουμε Γιάννη Ξανθούλης. Το ταγκό των Χριστουγέννων. Το οποίο το ήθελα πάρα πολύ να το διαβάσω. Έχω δει την ταινία, λατρεύω την ταινία. Και μου αρέσει πάρα πολύ και το τραγούδι του Νταλάρα που είναι από την ταινία. Και είμαι τεράστια φαν του Νταλάρα. Είναι μεγάλη θαυμάστια από πάντα. Έχει πάει και στις συναυλίες του, έχουμε πάει και μαζί μερικές φορές. Και μ' αρέσει και εμένα ο Νταλάρας. Και γενικά αυτό το είδος μουσικής. Ακούω και Νταλάρα, Ιωαννίδη. Θα κλαίω για πάντα γιατί πριν κατέβα εγώ Ελλάδα ήταν ο Ιωαννίδης εκεί. Ξέρετε πόσα χρόνια τον κυνηγάω αυτόν τον άνθρωπο σε μια συναυλία. Αλήθεια. Έχει έρθει και εδώ και δεν έχω καταφέρει. Τον κυνηγάω αυτόν τον άνθρωπο. Σε μια συναυλία του να πάω. Με μονόπεδο του κάνω μια πετουσιά με τον άνθρωπο. Και κλαίω. Όταν το είδα μου σε φάση. Οριακά έκλαιγα. Είχα το ζητήσω τόσο πολύ. Λέγα μόντο. Για λίγες μέρες. Ας ερχόσουν λίγο πιο μετά βραγόρι μου κι εσύ. Οπότε έχουμε το Χριστουγέννη, το οποίο ήθελα πάρα πολύ να το δω. Να το διαβάσω.
Ήθελα πάρα πολύ να δω το βιβλίο και να διαβάσω την ταινία. Δεν την έχω διαβάσει. Μετά έχουμε 2 βιβλία. Μισό λεπτάκι. Της γυναίκας μου. Τώρα θα μου πείτε ποια από όλες, γιατί έχω και πολλές στο χρονία. Της Ελληνίδας γυναίκας μου. Ναι, και πάλι έχω και άλλες γυναίκες έχω. Αγγελική Νικολούη. Αγγελική Νικολούη, μικρή. Αν και όταν ήμουν μικρή με τρόμαζε λίγο η εκπομπή της. Ήταν και αυτές οι μουσικές που βάζει και ακόμα και τώρα που το βλέπω είναι λίγο πολύ έτσι φρουλερ οι μουσικές. Όταν ήμουν μικρή με τρόμαζε πάρα πολύ η εκπομπή της. Την έβλεπα με τη μαμά μου. Έβλεπα λίγο με τη μαμά μου και μετά θυμόμουν. Αλλά με τρόμαζε η εκπομπή της και αυτή η εκπομπή, παιδιά, είναι από τότε που έγινε το 1994. Το 1994 γεννήθηκα εγώ, όσα χρόνια είναι αυτή η εκπομπή, τόσα χρόνια ζω. Πραγματικά. Με μεγάλωσε μπορεί να πει κάποιος. Και έχουμε τον Θάνατος με χείλη κόκκινα και το Έρωτας με τη φωτιά. Τι λέω μόνο. Έρωτας φωτιάς, δεν είμαστε καλά. Και Έρωτας φωτιά. Να το. Δεν θα κάνει τη μαλακία. Έρωτας φωνιάς, το βρήκαμε. Και τα δύο από αυτά ξεκινάνε. Μπερδευτήκαμε. Και Έρωτας φωνιάς. Και Θάνατος με χείλη κόκκινα. Οπότε μου μένουν άλλα 2 και έχω όλα τα βιβλία της Αγγελικής Νικολούλης. Και το μόνο που μένει είναι να πάω στην Αθήνα, να πάω στην εκπομπή της. Όχι επειδή θα έχω σκοτώσει κάποιον, ούτε επειδή θα έχω χάσει κάποιον. Θα κάνω σημαίνει, έτσι, να πάω να τη δω. Να σου πω, υπέρχεσαι το μου, σε παρακαλώ πολύ. Και ναι. Πραγματικά, είναι τι λατρεύω. Είναι η γυναίκα μου, δηλαδή πραγματικά. Θα την προτυπώμουν άνετα. Δεν με απασχολεί που είναι μεγάλη. Θα την προτυπώμουν άνετα. Και μετά έχουμε αυτό. Αυτή η ταινία η οποία έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές. Και θα αρχίσει και μαλώνει. Τώρα ξεβουλώ. Και έχει εδώ πέρα έχει διάφορα, αυτό δεν είναι της Μαρίνας, γιατί το 97 η Μαρίνα αποκλείεται να πήγε στο Honda Center. Μπουσουλώντας μάλλον θα έχει πάει. Όχι, εντάξει, όχι έτσι. Νομίζω περπατούσε, μέχρι το 97 νομίζω θα περπατούσε η Μαρίνα. Εδώ έχει ένα κείμενο της Μαρίνας. Δεν ξέρω πόσα χρόνια πριν. Το όνομά της, μην ξεχάσουμε, μην τυχόν και δεν ξέρω το όνομά της. Και αυτή είναι η πρόσφατη αφιέρωση που μου έκανε τώρα. Ναι, και αυτό είναι το παλιό κείμενο. Και αυτό μου το έδωσε νομίζω γιατί είναι Robbie Williams. Εδώ, Robbie Williams. Και ναι, έχω να πω ότι ο θάνατος το κόμπονάει. Ναι. Η κυρία Doubtfire. Αυτό έχει γίνει και musical στην Broadway που είναι 2-3 χρόνια. Λίγο μετά το Beetlejuice. Το Beetlejuice βγήκε το 18-19 κάπου εκεί, οπότε λίγο μετά έγινε musical και αυτό με έναν ηθοποιό που έπαιζε, με τον original ηθοποιό που έπαιζε τον Adam στο Broadway. Στο Beetlejuice. Αυτό υπάρχει και musical. Μετά έχουμε... Το πάω εγώ με τη σειρά τώρα, όχι με τη σειρά με τώρα. Έχουμε το Μαντολίνο του Λαγού Κορέλη, ένα βιβλίο το οποίο ομολογώ ότι δεν έχω διαβάσει ακόμα, την ντροπή μου. Την ταινία την έχω δει ούκο λίγες φορές, γιατί την έχω δει πρώτη φορά, την είχα δει με τη μαμά μου. Ναι, την είχα δει με την μαμά μου πρώτη φορά, την είχα δει την ταινία και μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Και ήθελα να διαβάσω πάρα πολύ το βιβλίο. Το άκουσα αυτό η Μαρίνη και μου λέει κάτσε κοπελάρα μου, να σου το πάρω. Ναι. Στο κολλήσι μην τυχόν και της πείτε θα ήθελα να διαβάσω το βιβλίο. Καήκατε. Θα σας έρθει, θα σας το πάρει, δεν εντάξει. Μετά έχουμε τον Ήτη τον Εξωγήινο. Εντάξει, υπέροχη ταινία. Το οποίο είναι βασικά το novelization της ταινίας. Δεν είναι
κανονικό, είναι βασικά βασισμένο στο σενάριο, είναι το Neverland. Πιο μικρά γράμματα δεν μπορώ να βάλετε. Δεν έχω μικρή γράμματα, δεν έχω, όχι το έχω πρόβλημα, αλλά ναι ρε παιδιά, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αυτό. Και είναι τόσο παλιά η έκδοση που έχει ακόμα οξύες και περισπομένες. Αλήθεια, πότε βγήκε αυτό ρε παιδιά, πότε βγήκε αυτή η έκδοση, δηλαδή λέει. Το 82. Οκ. Ναι. Με τον ίδιο τον εξωγήινο έχω μια, όχι επεχθία, πολύ πριν δω την ταινία. Η θεία μου η μικρότερη τον είχε σε, όχι ακριβώς αρκούδι, γιατί ήταν σαν δερμάτινο. Τον είχε πάντως σαν αρκούδι, αλλά όχι ακριβώς αρκούδι. Και το έβλεπα από την παιδική μου ηλικία συνεχώς. Και ήταν και λίγο χαλασμένο, ήταν και λίγο φθαρμένο μετά από τόσα χρόνια, γιατί η ταινία είναι παλιά. Οπότε θα το είχε πάρει τότε που είχε βγει η ταινία προφανώς. Και από τότε θέλω πάρα πολύ να έχω κι εγώ ένα. Από τότε που μου έχει μείνει αποθυμένο αυτό το πράγμα. Μου έχει μείνει αποθυμένο. Κάποια στιγμή μπορεί να πάρω, γιατί αγαπάω πάρα πολύ τον Ήτη. Τον αγαπάω πάρα πολύ, το μικρούλι. Μετά έχουμε ένα βιβλίο από τις Ανατοχίλες, το οποίο το έχει διπλό. Από άλλες συνθήκες η γάμη μου το έδινε. Είναι το μόνο που έχω σε φυσικό αντίτυπο. Και έχουμε αυτό, το οποίο αυτό είναι το πιο αγαπημένο μου. Δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί. Επίσης τώρα το θυμήθηκα, την προηγούμενη φορά ήταν λίγο πολύ φωτεινό το βίντεο και δεν φαινόταν αυτό το εξώφυλλο. Τώρα επίσης να φαίνεται λίγο καλύτερα, θέλω να πιστεύω please. Τώρα που το έχω δει πέρα, άσχετο, το όνειρο ενός σκουλί, κοιτάξτε τι γλυκούτσικο που είναι, αλλά ήταν λίγο πιο, είχα και την άλλη λάμπα αναμένη, είναι αυτό το λίγο πιο φωτεινό το βίντεο από το μέλλον μας, εντάξει. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, το φάντασμα του θεάτρου, γιατί, το φάντασμα της όπερας, είναι το φάντασμα της όπερας. Και το ήθελα πάρα πολύ και, έχετε πέρα ένα σελίδο της, ο οποίος είναι ο σελίδο της Μαρίνας, που έχει και την φράση της, δεν έχει σημασία τι διαβάζεις, σημασία έχει ό,τι διαβάζεις, και κάτω έχει το όνομα του λογαριασμού της στο YouTube και το Instagram. Και από ό,τι μου είπε, από ό,τι μου είπε είναι ο τελευταίος που της απέμεινε. Και είπε πού θα τον δώσω, συνάντηση. Και τον έβαλε εδώ μέσα ειδικά, γιατί αυτό το βιβλίο τα ξεκίνησε όλα. Αυτό το βιβλίο τα ξεκίνησε όλα και επιτέλους ήρθε στα χέρια μου. Επίσης η Μαρίνα ακόμα δεν έχει διαβάσει το φάντασμα της όπερας. Τέλος πάντων. Και μετά έχουμε λίγο που είναι τελειώσαμε, έχουμε την τελευταία έξοδο. Ρίτα Hayworth, Stephen King. Η αγάπη μου είναι. Αν το πάει γιατί μοιάζει με τον Jim Carrey. Λιγάκι. Δηλαδή άμα το δεις από το μαλλί, άμα είναι ο Jim Carrey και να το δεις σε φάση. Του φέρνει λίγο. Είναι λίγο σαν να γκριντζ εδώ πέρα. Και δεν της άρεσε καθόλου, το διάβασε και δεν της άρεσε καθόλου. Εγώ είμαι σε φάση, oh my god, το λάβει σώματα. Και την ταινία εξαιρετική. Και δεν της άρεσε καθόλου και μου αρέσει πάρα πολύ, είναι Stephen King, μου άρεσε πάρα πολύ και λέει πολύ ωραία και αντί να το δώσω κάπου αλλού, θα το δώσω στην άνθρωπο που της άρεσε πάρα πολύ και το ήθελε, οπότε γι' αυτό μου ήρθε. Εντάξει, ναι, όταν το βλέπεις αυτό λες τελευταία έξοδος του Hayworth, τι θα ήταν, δεν θα ήταν με φυλακή, με φυλακή θα ήταν. Και τελευταίο έχουμε ένα βιβλίο το οποίο υπάρχει μέσα στην ψυχή μου. Σκοτώθηκε από πάνω, δεν ξέρω αν ακούστηκε ένα γουδούπος, είναι από πάνω. Καμιά μέρα θα έρθουν στο διαμέρισμά μας, αυτό περιμένω πότε θα γίνει. Το οποίο το βιβλίο αυτό υπάρχει μέσα στην παιδική μου ψυχή από τότε που ήμουν παιδί, γιατί είχαμε διαβάσει ένα απόσπασμα σχολείο. Το οποίο μπορώ να καταλάβω την... μπορεί κάποιος να μου πει έστω και μια φράση ή ένα κομμάτι του βιβλίου τελείως απροσδιόριστο και εγώ να είμαι σε φάση είναι το συγκεκριμένο βιβλίο του τάδε συγγραφέα μπλα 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 μπλα. Παιδί μετά τα άστρα. Με νελός μου τέμις. Αυτό το βιβλίο
είναι από τα παιδικά μου αγαπημένα. Δεν το είχαμε στη βιβλιοθήκη. Θρήνος που δεν το είχαμε στη βιβλιοθήκη μας, στο σπίτι. Παρ' όλα αυτό το διάβασα. Βρήκα τρόπο και το διάβασα. Και το ήθελα για πάρα πολλά χρόνια να το έχω στη βιβλιοθήκη μου. Γιατί λέω αυτό το βιβλίο θα το πάρω, δεν υπάρχει περίπτωση κάποια στιγμή να το πάρω. Και μου ήρθε από την Μαρίνα. Οπότε η μικρή Νάντσι είναι χαρούμενη που επιτέλους το έχει στο βιβλίο. Έχει ένα φυσικό αντίτυπο αυτού του βιβλίου επιτέλους στα χέρια της. Το οποίο είναι δικό της, δεν το έχει απλά στα χέρια της. Ναι. Δεν ξέρω αν η μητέρα μου το έχει διαβάσει βέβαια. Είχε κάποιο του Μουντέμι, αλλά όχι αυτά. Αλλά θα το ξαναδιαβάσω σίγουρα. Πραγματικά είναι... Το παιδί μέσα μου είναι χαρούμενο. Τώρα, αυτό το βιβλίο που μου έφερε η Μαρίνα. Την επόμενη μέρα που ήρθε η Μαρίνα κατεβήκαμε, πήγαμε να κάνουμε μια βάρτα στην Καλαμαριά. Και κάποια στιγμή καταλήξαμε όλο τυχαία, όλο τυχαία, σε βιβλιοπωλείο. Έτσι, έτυχε. Καταλήξαμε που λέτε σε βιβλιοπωλείο. Εγώ πήρα αυτό, οι ψυχές μας τη νύχτα, του Κέντ Χάρουφ, το οποίο είναι ταινία. Έχει γίνει και ταινία και αυτό το εξώφυλλο της ταινίας. Έχουμε εδώ πέρα Τζέιν Φόντα και Ρόμπερτ Ρέτφορντ. Την έχουμε δει με τη μαμά μου την ταινία, της άρεσε πάρα πολύ η ταινία. Και όταν μου πετάχτηκε έτσι μπροστά μου αυτό το βιβλίο, λέω θα το πάρω για τη μανούλα μου, κυρίως, αλλά να το διαβάσει και η Ναντσούλα. Και είπα να το πάρω για τη μαμά να το διαβάσει, εφόσον της άρεσε πάρα πολύ η ταινία, να το διαβάσει. Βασικά μας αρέσει πάρα πολύ η ταινία. Να το διαβάσει, να διαβάζω και εγώ και μετά να σχολιάσουμε την ταινία και το βιβλίο, τις διαφορές και τα σχετικά. Μετά την τρίτη μέρα θα κάνω κάτι δουλίτσες, να κάνω ένα-δυο δουλίτσες στο κέντρο, οπότε πήγαμε το απογευματάκι. Τα κάναμε και όσοι είναι από Θεσσαλονίκη και έχουν βρεθεί Θεσσαλονίκη τώρα, το Χριστούγεννα κυρίως, έχουν πάνω στην εσωτερική που είναι το άγραμμα του Βενιζέλου, υπήρχε ένα χριστουγεννιάτικο παζάρι, μικρό. Τέλος πάντων και είχε και βιβλία και πώς κάνουμε βόρτα εμείς και υπήρχε βιβλίο κάποια βιβλία που ήταν έτσι λίγο πιο φτηνά από ό,τι τα άλλα. Αυτό το πήρα 7 ευρώ. Και βλέπω εδώ πέρα μυστήριο στην Οξφόρδη, λέω για να σε δω. Διάβασα το πιστόφυλλο για να δω τι είναι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει λίγο έτσι και με λίγο να κάνει με φαντάσματα και έτσι. Που είναι το στυλ που μου αρέσει εμένα. Οπότε αυτό εδώ πέρα σελίδες μέσα είναι λίγο σλακωμένες, δεν ξέρω αν είναι από το βιβλίο ή αν έγιναν μετά, μου φάνηκε από το αντίτυπο θα ήταν, δεν πειράζει υγεία. Θα στρώσουμε. Και το πήρα και λέω πολύ ωραία, αυτό το βιβλίο το διαβάσει και η μαμά μου άνετα. Και με ρωτάει αν είναι καλό, και της λέω διάβασα και παίζουμε άμα είναι καλό και κατά πόσο ταιριάζει σε μένα. Ένα ίδιο πήρε και η Μαρίνα. Και επίσης εκείνη τη μέρα βρεθήκαμε και στο Μαλλιάρι Παιδεία στην Ναβαρίνου και πήρα εγώ αυτή την υπέροχη τσαντούλα για το βιβλίο που ήθελα. Κοιτάξτε. Μ' άρεσε πάρα πολύ και την πήρα. Τώρα πάμε στα βιβλία που φέραμε από το αεροδρόμιο Μακεδονία. Τώρα μου διάλεξα αυτό. Είναι της Ασφωσίας Βλάχου και είναι δάκρυ στη θάλασσα. Η μητέρα μου διάλεξε αυτό, της άρεσε, της έκανε κλικ αυτό. Ναι.
Δεν θυμάμαι ακριβώς με τι διαδραματίζεται. Ενδιαφέρον είναι πάντως. Φαίνεται ενδιαφέρον, γι' αυτό και μας άρεσε. Είναι από τη Χάρτινη Πόλη. Και εγώ διάλεξα επίσης της ίδιας συγγραφέας. Επίσης από τη Χάρτινη Πόλη, η Άννα του Κουρσάρου. Είδα Κουρσάρου και μπήκα. Ουσιαστικά. Και δεν ξέρω αν έχουμε κάποια σύνδεση, αλλά αν θυμάμαι καλά, αυτό βγήκε πρώτα και αυτό βγήκε μετά. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια σύνδεση σε αυτό, αλλά έτσι είναι. Τέλος πάντων, ωραία τα πήραμε. Πού θα τα βάλουμε? Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Να περνάτε καλά, να κάνετε πράγματα που σας ευχαριστούν και να χαμογελάτε. Θα τα ξαναπούμε.